Καλησπέρα σε όλους. Νέα εβδομάδα, το ανάλυση των Παρυπρές είναι και αυτήν εδώ. Λίγο μετά τις 2 και μέχρι τις 3 πήραμε σκυτάλη από την εκπομπή του ΠΑΟΚ 24 και θα την παραδώσουμε στο πέναλτι μέχρι να αποφασίσει ο διαιτητής να το σφυρίξει. Θα είμαστε μαζί Τάσος Ζέρβας, Γιώργος Παναγιωτίδης, Αντώνης Τσακαλέας. Σε μια Δευτέρα η οποία είναι πάντα γεμάτη, μπορεί να παιχνίδια πλέον από το Γιώργο να ήταν λιγότερα, αλλά σιγά σιγά όσο πέφτουν οι αυλές αρχίζουμε και μετράμε αντίστροφα για τις μεταγραφές. Ήδη την περασμένη εβδομάδα υπήρχαν κάποιες εκπομπές που αλλιώς τις σχεδιάσαμε για όσους ξεκινήσανε, όπως για παράδειγμα αυτή της περασμένης Παρασκευής, όταν και 2 και 5 η κυβέρνηση ανακοίνωσε το διαζύγιο με τον Αλέγκρι και μας απασχόλησε. Σε θέμα κατευθείαν, ναι. Σε όλη την εκπομπή. Τώρα αρχίζει και γίνεται. Ευχαριστήθηκε ο Γιώργος Παναγιωτίδης. Ευχαριστήθηκε. Πλέον λέγαμε. Τον είχε φάει τον άνθρωπο. Τον είχα φάει. Εγώ τον είχα φάει. Ποιος τον έφαγε. Κοίταξε, αν είχε βγει ήδη σε 1:30, με σκούπα θα ερχόταν στο σούπερ. Κανονικά. Δεν ξέρω, πραγματικά. Με σκούπα. Τώρα εδώ και λίγη ώρα έχει ξεσπάσει θέμα με τον Μπαπέ. Για Ρεάλ. Δεν έχω, είμαι... Όχι για Ρεάλ. Ανενημέρωτος. Ο Μπαπέ έκανε μια δήλωση ότι θα πρέπει, είμαι σε ένα στάδιο της καριέρας μου, θα πρέπει να πάρω περισσότερες ευθύνες. Και αν δεν είναι εδώ, θα είναι κάπου αλλού. Έλα το. Τι είναι οι ευθύνε και το στάδιο τη καριέρα του. Τι είπε, για να κάνει το επόμενο βήμα στην καριέρα πρέπει να πάει πρέπει να αλλάξει πρωτάθλημα. Έχει δηλώσει ότι έκλεισε ο κύκλο μου στον Ηρακλή. Ποιο το έχει δει. Μάλλον κατάλαβε ο Μπαπέ ότι όσο μένει στην Παρή δεν θα προχωρήσει το Champions League. Βασικά βλέπει τον Νεϊμάρ. Βλέπει τον Νεϊμάρ. Πού ήταν, σε τι πρωτάθλημα ήταν, τι ανταγωνισμό είχε, πόσο έπαιζε και εκεί, πώ έπαιζε, αγωνιζόταν. Τι κάνει αυτή τη στιγμή στη Γαλλία. Και δεν ξέρω αν του μπαίνουν σκέψεις και λόγω του ότι είδε την Παρή στη Γαλλία και φέτος να το κατακτά από νωρίς περπατώντας και στο τέλος να έχει αυτήν την εικόνα που είχε. Δεν ξέρω, όλα αυτά ίσως σε έναν ποδοσφαιριστή αυτού του επίπεδου. Γιατί ξεκινήσαμε από αυτό που είναι το φρέσκο. Πρώτον, όπως και στην περίπτωση του Γκρισμάν, έτσι και σε αυτόν είναι πρωταθλητής κόσμου. Δηλαδή κάτι το οποίο το φανταζόταν στην καριέρα του ότι μπορεί να γίνει, το έχει πριν ξεκινήσει η καριέρα του. Να, πολλοί ποδοσφαιριστές εκείνες τις, δηλαδή και ο Ανελκά παράδειγμα, Τερζεκέ, ναι, του 98, ήταν στα πρώτα τους βήματα, ναι, και κατακτήσανε αυτό πολλές φορές το Μουντιάλ. Ωστόσο, μετά δεν κατάφεραν να κερδίσουν το Champions League. Μαζί σου. Εγώ σου λέει, θα ήθελα να κάνω μια καριέρα και να φτάσω μέχρι εκεί. Και ξαφνικά αυτό γίνεται ανάποδο. Έχω φτάσει εκεί και μετά είμαι για μένα πλέον. Αν το θεωρήσω ότι θα ήταν ότι ίσως ο πρώτος στόχος του να είναι της Champions League όμως. Δηλαδή στην καριέρα, στο πώς το βλέπει. Κάποια στιγμή θα είναι και πιστεύω ότι θα είναι μόνο το ένα Champions League. Έχω την εντύπωση ότι ο Μπαπέ αρχίζει και σκέφτεται ότι οι δύο συνεχόμενες με τέτοιο τρόπο αποτυχίες της Παρή να προχωρήσει στο Champions League ίσως επηρεάσουν και την διοίκηση να φέρει παίκτες, να τον πλαισιώσει με άλλους παίκτες, αλλά και ποδοσφαιριστές που θα είναι κοντά στο επίπεδό του να βρεθούν στη Γαλλία. Γιατί κακά τα ψέματα, για να μπορέσει να συμβεί αυτό. Είχε τέτοιους ο Μπαπέ όμως, δεν είχε. Ναι. Παίκτες γύρω του που να. Τον Βεράτη, ας πούμε. Είχε παίκτες ψηλού επίπεδου. Τι αποδείχτηκαν. Ναι. Σωστό κι αυτό. Εκ του αποτελέσματος για την Παρή δεν ήταν ικανή να τη φέρουν αυτό που θέλουν. Εντάξει, καλό και κακό ο ανταγωνισμό που δεν έχει στο πρωτάθλημά τη και καλείται να παίξει σε 3 παιχνίδια Champions League στα προκριματικά, στα knockout σε τόσο υψηλό επίπεδο. Θέλοντα και εμεί, νομίζω ότι αυτό είναι νομίζω το μεγαλύτερο πρόβλημα για την Παρή. Το πρώτο βήμα για την Παρή είναι να γίνει λίγο καλύτερη η Λιόν. Η Μονακό, η Μαρσέη. Ναι. Και αναφέρει ομάδε οι οποίε έχουν το όνομα. Γιατί, για παράδειγμα, πριν από λίγε μέρε είχαν κρυφτικό το βίντεο το πώ πανηγύρισαν παίκτη τη Λιλ. Το ότι βγήκαν στο Champions League. Στήθηκαν όλοι στα αποδυτήρια στη σειρά. Κάποιος έβαλε τον ύμνο στο κινητό του και ο άνθρωπος με την κάμερα περνούσε από μπροστά. Ναι, το ζούσανε. Και βλέπεις ότι ο πρώτος είναι απογοητευμένος που δεν μπορεί να το πάρει και ο δεύτερος του γαλλικού πρωταθλήματος βγαίνει με το φρακί στο δρόμο επειδή το παίξει. Ναι, ναι, αυτό λέει πολλά. Λέει πολλά, ναι, βέβαια. Λέει πολλά αυτό. Οπότε η Τότεναμ, για παράδειγμα, πριν από 4 χρόνια, το τι γινόταν τη μέρα που εξασφάλιζε το ότι θα μπει στο Champions League, στα social media της, ήταν για μια εβδομάδα αυτά έπαιζαν. Ναι, φέτος
Ναι, θα είμαστε και του χρόνου. Θα είμαστε και του χρόνου, είμαστε στο τελικό. Τα άλματα που έχει κάνει τα τελευταία 4 χρόνια. Οπότε ας πάρει ο Ελκελαϊφή, πώς τον λένε τον πρόεδρο της Παρί, τον Άραβα. Ας διαθέσει 100-200 εκατομμύρια ευρώ αντί να τα κάνει μεταγραφές για την Παρί. Να τα κάνει. Να κάνει μεταγραφές για τη Λιόν, για τη Λίλ, να τις βελτιώσει για να έχει ανταγωνισμό. Απλή είναι η λύση. Σωστό. Όπως είχε κάνει κάποτε η Μπάγκερ με την Ντόρτμουντ που τη δάνεισε χρήματα για να μείνει στην κατηγορία. Όχι, δεν τη δάνεισε χρήματα. Τη αγόρασε παίκτη. Ναι, εντάξει, δανεισμό θεωρείται. Σωστά. Να πάμε και εκεί, μια που έδωσε πάσα. Κάτσε να προχωρήσουμε στον Παπέ, γιατί η πρώτη κουβέντα είναι ωραία να φύγει. Αλλά καταλαβαίνουμε ότι τα χρήματα που θα παιχτούν εκεί δεν είναι απλά. Δηλαδή. Τι ακούστηκε, Αντώνη? Όχι, για δύο. Δεν ακούστηκε κάτι, αλλά με πόσα θα φύγει? Για δύο εκατοντάδες εκατομμύρια. Κάτω από 200 υπάρχει περίπτωση να γίνει κάτι? Όχι. Με τίποτα. Ούτε μία στο. Ούτε μία στα 200 εκατομμύρια. Ναι, με τίποτα, με τίποτα. Για να κάνεις. Γιατί μετά τον Μέση και τον Ρονάλντο, αυτή τη στιγμή είναι το νούμερο ένα όνομα και σε τι ηλικία είναι. Οπότε ανεβαίνει το κόστος ακόμα περισσότερο. Σε ηλικίας λέμε είναι το όνομα. Από εκεί πέρα τώρα. Πού θα μπορούσε να πάει? Ποια ομάδα θα μπορούσε να δώσει τόσα χρήματα τώρα για να τον αγοράσει? Η Ρεάλ. Γιατί δεν είναι ότι δίνεις λεφτά. Πρέπει να έχεις και αισθημένο. Δηλαδή δεν μπορείς να πάει να πάρεις την πόρσα, αλλά να είσαι μετά να μην έχεις μαντήλ να κλάψεις. Η Ρεάλ, ναι. Η Ρεάλ, ποια άλλη? Αντικειμενικά δεν βλέπω άλλη ομάδα που να μπορεί να μπει. Η Μπάγκερν δεν το κάνει ποτέ, δεν παίζει ποτέ με τέτοια ποσά. Η Μπαρτσελόνα θα πάρει τον Γκρισμάν όπως φαίνεται. Δεν χωράει κι άλλος μαζί με Μέση και Σουάρες. Αγγλική ομάδα πλην τη Σίτι, η οποία ήδη έχει την καταγραφή με το φανάσιο. Όλο αυτό το θέμα που γίνεται. Δεν είναι εύκολο να πάρει ότι κάνει τέτοια μεταγραφή. Οπότε, εκτός κι αν είναι United. United, ναι. Που θα κάνει ριζικές αλλαγές, θα αναμορφώσει το ρόστερ, θα ψάχνει και κάτι μεγάλο σίγουρα να κάνει και γκέλ στον κόσμο για να τον ξαναζεστάνει. Ναι. Μόνο προς τα εκεί μπορούμε να το πάμε. Ωραία. Και αν είσαι Μπαπέ, πηγαίνεις United. Μετά το παράδειγμα του Πογκμπά. Θα μου πεις είναι και θέμα χαρακτήρα του Πογκμπά. Σαφώς. Αλλά δεν ξέρω, στη United της τελευταίας δεκαετίας πηγαίνεις αν είσαι Μπαπέ. Για να πας να παίξεις του χρόνου στο Europa League, αν είσαι ο Μπαπέ. Ναι. Είναι ερωτηματικά όλα αυτά. Δεν πας, πώς να πας. Ναι. Δεν υπάρχει υποδομή ακόμα. Να περιμένεις ακόμα ένα χρόνο. Το ότι το άνοιξε, έκανε τέτοιες δηλώσεις πολύ νωρίς, δηλαδή είναι 20 Μαΐου, δεν είναι ότι τις έκανε Ιούλιο, που να πεις εκεί μπορεί να ετοιμάζει το έδαφος για να κάνει κάτι του χρόνου. Εντάξει, η λογική λέει ότι αυτός έχει ήδη πρόταση στα χέρια του και ξεκινάει το παιχνίδι κάτι, του Μιλανιακού. Κάτι θα παίζει, δεν μπορεί να. Δεν το τσίπησε μίγα. Όντως. Αυτά. Όσον αφορά τον Εμπαπέ, που ξεκινήσαμε λίγο την αναφορά μας επειδή είναι λίγο φρέσκο το θέμα. Δηλαδή, μεσημεριανό προέκυψε με τις τοποθετήσεις του, που όλοι και ειδικά στην Ισπανία που. Έγινε αναπαραγωγή το θέμα τους και φυσικά στην Γαλλία άρχισαν να διαβάζουν πίσω από τις λέξεις δήλωσής του και να τη θεωρούν ως κίνηση να ανοίξει την πόρτα. Πάμε στην Γερμανία, εκεί που η αυλαία έπεσε σε ένα ακόμα μεγάλο πρωτάθλημα όπως της Αγγλίας, της Γαλλίας, της Ισπανίας, της Ιταλίας, και η Γερμανία προστέθηκε στη λίστα των χωρών που σε σχέση με πέρυσι δεν άλλαξαν πρωτάθλητη. Βέβαια στην Γερμανία είναι σε σχέση με τα τελευταία 6 χρόνια. Δεν άλλαξε πρωταθλητής, νομίζω αυτή είναι η 7η φορά συνεχόμενη που το κατακτά η Bayern. Δεν το κέρδισε η Bayern, μάλλον το έχασε η Dortmund περισσότερο, παρά το κέρδισε η Bayern. Ναι. Ακριβώς αυτό είχα στο μυαλό μου, ότι η προσπάθεια της Dortmund, της Bayern να χάσει το πρωτάθλημα, δεν στέφθηκε με επιτυχία. Η προσπάθεια μου στην Dortmund να το χάσει, έτσι. Ήταν επιτυχημένη και επιβεβαιώθηκε την τελευταία αγωνιστική εκεί που... Ειδικά νομίζω εκεί στο δεύτερο μήχρονο, όταν η Άιντραχτ έκανε το 1-1, εκεί όταν σφίξαν τα γάλατα κατά το κοινό λεγόμενο, η Μπάγκερν βγήκε και είπε: όπα, έδειξε το μετάλλο της. Μισό λεπτάκι. Μια Άιντραχτ η οποία σαν σήμερα, πριν από 3 χρόνια, έδινε παιχνίδι
Μπαράζ. Παραμονής. Παραμονής. Ναι. Με την Ιδενβέργη. Και χθες έπαιζε, προχθές έπαιζε, για να δει αν θα μπορέσει να παραμείνει σε θέση για Champions League και αν θα παίξει στο Europa. Θα μπορούσε να μείνει και εκτός Ευρώπης, αν η Mainz δεν έκανε το θαύμα της. Τα λέγαμε εδώ και την προηγούμενη εβδομάδα. Δηλαδή η Mainz έκανε... Οι Mainz που έχουν και έχθρα με την Eintracht. Δηλαδή στα όρια του παρεξηγήσιμου. Ήταν αυτό που έγινε με τη Mainz. Δηλαδή ήταν... Οκ, εντάξει. 2-0-4-2. Το πανηγύρισαν και με πάθος κιόλας. Αν και ήταν αδιάφοροι. Ο Μιχάλης έχασε ευρωπαϊκό εισιτήριο. Για τα προκριματικά έστω, αλλά... Πλέον δεν έχει καμιά ελπίδα να παίξει Ευρώπη. Η γερμανική ομάδα σε προκριματικά. Φαβορεί, ναι. Ότι... Ακριβώς. Με όποιο και να παίξει. Θα είναι φαβορεί. Σε φαβορεί, δύσκολο να το χάσει. Νομίζω το μεγαλύτερο θρίλερ της αγωνίσκης εκεί το είδαμε τελικά. Αν και δεν το περιμέναμε, αλλού περιμέναμε να δούμε δράματα. Ναι. Και ο χαμένος, εκεί έγινε τελικά. Και ο χαμένος ήταν μεταξύ άλλων και ο Σταφυλίδης. Ναι, που έφυγε σε μια ομάδα για το κάτι παραπάνω και τελικά δεν θα είναι στην Ευρώπη. Ναι, ο οποίος θα έχει ένα χρόνο εκτός Ευρώπης. Με την Hoffenheim, στην οποία έκανε εξαιρετικό συμβόλαιο. Μπράβο του. Τριετές κιόλας, έτσι. Τριετές κοντά στο 1,2. Εντάξει, τι καλή τώρα. Για ένα παιδί που φέτος τουλάχιστον και πέρσι δεν είχε και πολλές συμμετοχές στις ομάδες ναι, του. Ναι, ναι. Πολύ καλό συμβόλαιο. Πούλησαν τον το Σούλτς, πώς λένε, το αριστερό του μπακ της Χόφενχάιμ και το βασικό. Ναι. Οπότε κινήθηκαν. Ποντάρουν αυτόν. Κινήθηκαν αμέσως. Εντάξει, για Ριμπερί και Ρόμπεν, τι να πεις. Εντάξει, κάποια στιγμή δεν έπρεπε να κλείσει και αυτός ο κύκλος. Ναι. Δηλαδή, ειδικά φέτος. Δεν θα σταματάνε που πήραν το πρωτάθλημα. Μεγάλη υπόθεση. Ναι, δεν σταματάνε το ποδόσφαιρο. Πού θα πάνε. Πού θα πάνε. Το Ριμπερί έτσι εδώ στη Θεσσαλονίκη θα μπορούσαμε να τον φέρουμε πάντως έτσι. Να κάνει δύο-τρία. Δύο-τρία πράγματα. Γκέστε. Ναι, επηρεασμένος από την κίνηση του Κομπανί. Αν ήμουν Μαρσέκ, θα ψαχνόμουν. Αυτό το παίξι προπονητή το κατάλαβα όμως. Προπονητής, πρώτος προπονητής ή... Κοίταξε, πρώτος προπονητής δεν μπορεί να είναι, δεν έχει τα διπλώματα. Δεν έχει το δικαίωμα. Θα είναι και βοηθός, θα παίζει κιόλας. Δηλαδή. Στο ποδόσφαιρο δεν το έχουμε ξανασυναντήσει αυτό σε τέτοιο επίπεδο. Στο βόλεϊ το βλέπαμε. Μόνο τερματοφύλακα γιατρό ξέρω. Στο βόλεϊ το βλέπαμε. Της μάγκας του United. Άλλο δεν έχω. Ναι, περίεργο. Έχω την εντύπωση ότι ήταν μια κίνηση περισσότερο του εντυπωσιασμού αυτό το παίκτη προπονητή. Για να συσπυρώσει λίγο την κατάσταση στην Άντερλεχτ, η οποία φέτος είχε πολύ κακή σεζόν για τα δεδομένα της. Δηλαδή να είναι στα play-off στην έκτη θέση, πολύ μακριά από τις πρώτες. Μπράβο του πάντως που έκανε κίνηση τέτοια κομμανία να φύγει από το. Να γυρίσει εκεί που ξεκίνησε. Ρομαντικό. Πολύ. Ναι, και έφυγε και σε. Δηλαδή, εντάξει. Δεν κατάφερε αυτό που είχε στο πίσω μέρος του μυαλού του σίγουρα, αλλά το να φύγει με το Τρέμπλ, να έχει φύγει με 4 πρωταθλήματα Αγγλίας. 4 πήρανε με τη City. Πήρε τα 11 χρόνια, πήρε 4 πρωταθλήματα με τη City. Πήρε το 12, πήρε το 14 και πήρε τα 2 back-to-back. 4 Premier League. Και δεν είναι, δηλαδή... Αν πριν από 15 χρόνια έλεγε ότι αυτό ο παίκτη θα πάρει 4 Premier League με τη City, θα έλεγε: OK, μήπως έχει κάνει κάποιο λάθος. Μήπως εννοεί το United. Βέβαια. Και τώρα έχει ενδιαφέρον να δούμε και πώς θα τον αντικαταστήσει η City, γιατί νομίζω θα πάρει στόπερ. Λογικά. Δεν νομίζω να μην. Έχει Laporte, Stones και Otamendi, έτσι. Θα πάρει κι άλλον ένα λογικά. Να μείνει έτσι. Εντάξει, παίζει και ο Walker εκεί. Έτσι όπως παίζει ο Guardiola. Ναι. Ο Φερναντίνιο. Ο Γκουαρδιόλα, ο οποίος λέγαμε για τα γκάζια του πριν εκτός αέρα, έτσι. Να έχεις πάρει τρέμπ, να έχεις κάνει αυτή τη χρονιά με αυτή τη συγκομιδή, να κάνει ο παίκτης του hat-trick. Όλοι να μιλάνε για το πώς έχεις αλλάξει το Sterling, για το πώς αυτό το τσαπατσούλι του έχεις κάνει έναν ποδοσφαιριστή, ο οποίος... Και μας έδωσε την απάντηση. Τι ωραίο. Τελικά, πώς κατάφερε να τον κάνει. Όταν μετά από το hat-trick στο τελικό του αρχίζει αυτά τα κάρτα. Ωραία που το έθεσε. Πώς αυτό το τσαπατσούλι τον έκανε ποδοσφαιριστή. Εγώ από την πρώτη στιγμή έχω αναφερθεί και σε άλλες εκπομπές στο Sterling. Γιατί επειδή δεν έχω ξεκάθαρη εικόνα του Sterling ως ποδοσφαιριστή, επειδή παρακολουθώ περισσότερο παιχνίδια της Tottenham και κάποια derby της City, τον Sterling τον είχα στο μυαλό μου ως έναν ποδοσφαιριστή που έλεγα μέσα μου του λείπουν πράγματα.
του λείπουν πράγματα για να πάει εκεί που είναι. Που είναι τώρα. Και είχα στο μυαλό μου το ότι ακόμα έλεγα σε μένα, λέω, αυτός θα σκάσει γάιδαρο και κάποια στιγμή δεν θα ασχοληθεί κάποιος μέσα. Θα παίζει σε κάποια Watford, π.χ. ή σε κάποια Crystal Palace θα που είναι δεν έπιασε μεγάλες μπορεί ομάδες. Μπορεί να είναι σε τόπο επίπεδο, είναι. Αλλά θέλει κάποιος να ασχοληθεί μαζί του. Και έλεγα μέσα μου ότι αυτό το παιδί πρέπει να είναι λίγο στα χαζά χαμένα. Κλασικά, μπερδεμένος λίγο. Ναι. Και δεν θα την παλέψει κάποιος. Λες και ο Γκουαρδιόλα είπε, ξέρεις τι, αυτόν εδώ πέρα που το λένε όλοι έτσι, ας σας δείξω εγώ. Αυτόν θέλω, δώσε το σε μένα. Θα τον φτιάξω. Και το έκανα. Επειδή φαινόταν παιδί το οποίο είχε δόξα γρήγορα, είχε λεφτά γρήγορα, το κατηγόρησαν πολύ ότι φεύγει μόνο για τα λεφτά από την Liverpool στη City ενώ δεν είναι έτοιμος. Σύν όλα αυτά που μπορεί να μην ήταν έτοιμος και στο μυαλό και ήταν λίγο γενικότερα και με έτσι πώς ήταν και η προσωπική του ζωή, φαινόταν ένα παιδί που μπορεί να κάτσει στις δάφνες και στα χρήματα που πήρε από πολύ νωρίς. Σαν τον Παλοτέλη. Ξέρεις τι, πιστεύω ότι... Δίνω παραδείγματα κοντά. Μεγάλη αλήθεια. Είναι λεπτομέρειες που μπορεί να κάνουν διαφορά. Δεν ξέρω αν έπαιξε ρόλο και αν τον αφύπνισε το ότι... Ω, Μήτρογλου, δεν το είχες δει αυτό. Ναι. Με λυγή σημεία πανηγύρισε. Ναι. Το double. Χθες στη γενοκτονία των Ποντίων. Ναι. Πώς το γύρισαν στη Γαλατά, είδατε. Μπράβο στον Μήτρογλου. Τι μέτρα επιστράτευσαν στη Γαλατά για να κάνουν ανατροπή. Τι μέτρα. Πέσαν κάτι μπουκάλια εκεί, κάτι τέτοια. Έχανε ένα 0-1 στο ημίχρονο. Πρώτη τελευταία αγωνιστική ήταν ισόβαθμη με την Μπασάξιχυρ. 0-1 Μπασάξιχυρ στο πρώτο ημίχρονο. Είδα μόνο τη Μανούρα μετά... με τον Αντεμπαγιόρ στον πάγκο. Δεν είδα τα. Ένα από τα πολλά ήταν αυτό. Έλα λίγο, ξέρεις, έλα λίγο να σε πω λίγο. εσύ που με κοιτάς, εσύ έλα λίγο. Για το Sterling. Δεν ξέρω αν έπαιξε ρόλο το ότι ένα χρόνο μετά την μεταγραφή του, που βρέθηκε στο επίκεντρο όλο αυτό που αναφέρατε νωρίτερα, του κάθεται να παίξει η City με τη Liverpool στο Champions League και η Liverpool να αποκλείσει η City και να φτάσει μέχρι τον τελικό, έτσι. Και βρέθηκε ακόμα περισσότερο στο επίκεντρο. Δεν ξέρω αυτό αν τον πείσμωσε, αν τον έκανε να σκεφτεί λίγο διαφορετικά τα πράγματα, να καθίσει να δουλέψει. Εντάξει. Ο Γκουαρδιόλα μάλλον σε αυτόν είδε τα προσόντα του. Και είπε ότι κοίταξε το μυαλό σου, θα στο δουλέψω και θα σε κάνω να σκέφτεσαι ποδοσφαιρικά, επαγγελματικά. Να βγάζει δηλαδή αυτόν τον αριστεχνισμό που είχε στα τελειώματα φάσεων, είτε για assist είτε για goal. Λέω, ακόμα και τώρα του βγαίνει κάπου. Ναι, εγώ δεν το είχα στο Sterling να κάτσει να κάνει αυτό το πράγμα. Ο Γκουαρδιόλα, μάλλον που είναι το πιο δύσκολο πράγμα από όλα, του εμπνέει για να γίνουν καλύτεροι. Του εμπνέει να μην σταματάνε να βελτιώνονται. Και καταλαβαίνει ότι χρειαστεί. Και πού ακόμα. Δεν λέω ότι ο Στέρλινγκ θα είναι ένα παίκτη που θα επίπεδου Κριστιανού και τέτοιο. Δεν νομίζω να είναι τόσο δουλευταρά. Εκτός και αν μαγκιά του να με διαψεύσει πάλι. Όχι πως θα ξέρει το τι του σούρνο. Αλλά ήταν τέτοια περίπτωση ποδοσφαιριστή. Τον είχα στο μυαλό όμως σε ένα πλουσιόπεδο που τα βρήκε όλα έτοιμα. Και λέω αυτό να δει χαμένο θα πάει. Και έρχονται άμεσα τα μηνύματα να του στείλουμε τότε το Λιμιό και το Ζαμπάλ. Έμα και του κάνει ανθρώπου. Ένα Γκουαρδιόλα του χρειάζεται. Λοιπόν, πριν πάμε στο διάλειμμα, να πω ότι για τους συγκεκριμένους ποδοσφαιριστές, ειδικά για τον Λιμιό, ο Λουτσέσκου έχει μεγάλο μερίδιο το πώς τον έχει αλλάξει. Μπορεί να μην φαίνεται πολύ. Θέλει δουλειά, σίγουρα. Σίγουρα. Θέλει δουλειά από την πλευρά του. Ναι. Δηλαδή η δουλειά από την πλευρά του προπονητή έχει γίνει. Και αγωνιστικά, αλλά και σε επίπεδο ομιλιών. Πού να μπει το focus. Λοιπόν, πάμε στο διάλειμμα και επιστρέφουμε για να δούμε και το τι έγινε στην Ιταλία. Εκεί που η Γιουβέντους είπε, «Οκ, εντάξει, ναι, θα την κάνω τη σκαριά στη Μίλαν, αλλά όχι και με ήταν, εντάξει, στο τέλος εκεί λίγο θα το σώσουμε». Επιστρέφουμε. Επιστρέψαμε, ανάλυσε το Paris Press. Ξεκινήσαμε από τις 2, κάναμε ένα διάλειμμα. Από λίγο το απαραίτητο διαφημιστικό διάλειμμα, όπως μάθαμε να το ακούμε. Το εκνευριστικό διαφημιστικό διάλειμμα, όταν βλέπαμε μπάσκετ και το time out ήταν λεπτό και διαφημίσεις 3,5. με αφορμή το λέω, επειδή εδώ στα δελτία ειδήσεων παίζουν λίγο μπάσκετ τον τελικό της Ευρωλίγκας και την πολύ κακή βραδιά του Γιάννη το Κούμπο και την ήττα των Milwaukee Bucks στην δεύτερη παράταση. Λοιπόν, κλείνω την μπασκετική παρένθεση. Έχουν και άλλο παιχνίδι, έτσι δεν είναι? Ναι, στις 4 νίκες παίζουμε.
Και πάμε τώρα στην Ιταλία. Εκεί που λίγο στο διάλειμμα αρχίσαμε να βγάζουμε τα κουκιά, το ποιος την έχει ζόρικα, για το αν η βαθμολογία λέει την αλήθεια, αν υπάρχει περίπτωση να μείνει η βαθμολογία ως έχει, έτσι ώστε η Γιουβέντους, η Νάπολη, η Αταλάντα και η Ίντερ να είναι τέσσερις ομάδες που θα εκπροσωπήσουν την Ιταλία του χρόνου στο Champions League, ή αν έχει καμιά πιθανότητα η Μίλαν, αν και μετά από αυτήν την ήττα, την ήττα λέω, την ισοπαλία της Αταλάντα, που δηλαδή πήρε βαθμό στο Τωρίνο, που θα μπορούσε να πάρει τρεις. Εντάξει, δεν έχω παρακολουθήσει, παιδιά, καθόλου Αταλάντα, αλλά μόνο το ότι είναι τρίτη πρέπει να έχει κάνει, φοβερή δουλειά. Έχω μείνει στον Γκόμες, τον Μπεχταρά, το 10, που ξέρω ότι είναι το επίπεδο, αλλά δεν έχω παρακολουθήσει. Έχει την καλύτερη επίθεση στην Ιταλία, πιο πάνω από την Γιουβέντους, έχει 75 πώς δημιουργεί, goal. Πώς παράγει, τι φιλοσοφία έχει, δεν έχω παρακολουθήσει καθόλου. Το αξίζει μάλλον, δηλαδή, για να είναι εκεί πρέπει να έχουν κάνει φοβερή δουλειά. Γιατί μιλάμε για πρωτάθλημα. Ναι. Έτσι. Μιλάμε για κύπελο, ότι ξέρεις τι, έκανε δύο απόκρισεις. Το οποίο κύπελο το έχασε στο τελικό, έτσι. Πέταξε έξω του Γιουβέντους για να φτάσει στο τελικό και το έχασε από τη Λάτσιο. Το κύπελο έφτασε στο τελικό, ναι. Δεν ήταν ότι... Δεν είναι μια τυχαία πορεία. Ή ότι, ξέρεις, είχε και παιχνίδια μεσοβδόμαδα κάποια στιγμή και τα παράτησε. Α, δεν ζητούσαμε κανένα 100 ευρώ, να. Τον γκολ που σας έλεγα πριν του Μάτσιου. Το πνίγηκε λίγο ο γκολκίπερ, αλλά είναι εντυπωσιακό ο τρόπος που τη γυρνάει ο Μάτσιου. Πώς το έκανε έτσι. Αυτό ήταν το Φεντερίκο Μπερναντέσκι. Εντάξει, αυτό είναι σαν να σαλιώνεις, σαν να περνάς βελόνα. Φοβερός Μάντζουκιτς, έτσι. Φοβερός Μάντζουκιτς. Ζιελίνης και από το σούταρο, Βιερίνα βλέπει. Τώρα να σου πω κάτι, είσαι Ίντερ, έτσι, και σου βάζει γκολ με κεφαλιά ανάμεσα στο κεντρικό αμυντικό δίδυμο, ο Μέρτενς. Ναι ρε παιδιά, ο 1.72. Πολλά είπες. Ο 1.72 με μητούλες. Δεν γίνεται. Δεν γίνεται. Δηλαδή λες, ρε φίλε, τι λάθος έχεις κάνει. Ναι, τι λάθος έχεις κάνει. Τόσο πολύ λάθος διάβασε τη φάση. Ναι, ναι, ναι. Μαθήματα κατάρρευσης η Ίντερ παραδίδει για άλλη μια φορά. Τίποτα, εντάξει, τώρα το θεωρούμε. Εγώ μ' αρέσει πολύ η Μίλαν, ας πούμε. Τι έβαλε, παιδιά. Ο Ντεμπλάσης. Πρώην του Αστέρα Τρίπολης. Έβαλε αυτήν την κολάρα στην Μπαρτσελόνα χθες το 2-2 με την Νέιμπαρ. Με βολ πλανέ, έτσι. Όχι, ναι. Φοβερό. Δεχτάρα, σου. Ιράλα καλά τα πάει. Η Ρεάλ έκανε όσο εσύ δεν έχει κάνει τα τελευταία 8 χρόνια. Το σπαστό ρεκόρ. Θέλουν. Και η μεγαλύτερη διαφορά που είχε από την Μπαρσελόνα ποτέ, νομίζω. Από το 65 είχε να γίνει. 21 βαθμού διαφορά από την Μπαρσελόνα. Άρα, μάλλον Εμπαπέ, Αζάρ ξεκινάνε για Μαδρίτη. Και αυτό που είπε ο Ζιντάν, το είδατε, το διαβάσατε χθες. Για πες, όχι. Για τον Μπέιλ. Ότι και τέταρτη αλλαγή να είχε, δεν τον έβαζε. Δεν είναι φάουλ αυτό όμως. Εγώ ξέρω. Είμαι Ζιντάν, μαζί σου. Ζιζού, δηλαδή, το παιδί πέρσι πήρε ένα Champions League, το πήρε από εκεί που ήταν, το ξεκούνησε και στο έφερε. Εντάξει, μην ξηγέσαι έτσι. Ποιος ξέρει τώρα σε αυτό το επίπεδο. Προφανώς. Ναι, προφανώς έχουν γίνει σημαία και τέρατα, παιδιά. Ναι. Δεν μπορεί τώρα να βγάζει. Και ίσως θέλησε να εκμεταλλευτεί την κατάσταση που του δόθηκαν αφορμές. Δεν για κακία, δεν γίνεται να βγάζει. Ίσως θέλησε να, με όλη αυτή την αφορμή, από αυτή την κατάσταση που υπάρχει, να δώσει και ένα μήνυμα, να περάσει ένα μήνυμα παρά έξω για αυτούς που θα έρθουν, γιατί θα πάνε και στάρ σίγουρα στη Ρεάλ. Μαζί σου. Ότι εγώ το αφεντικό, κανείς πάνω από μένα. Ακόμη και παίκτη όπω ο Μπέιλ. Γιατί ήταν τέτοιο το άδειασμα. Δηλαδή και τέσσερις αλλαγές να είχα. Δεν το λες αυτό. Δηλαδή η μόνη στιγμή που του δίνω ένα δίκιο είναι ότι σκέφτηκα ότι με αυτή την ατάκα αμέσως εκεί που έλεγα ρε εσύ Ζιζού είναι δυνατόν τώρα το Μπέιλ έχει βάλει γκολ σε δύο τελικούς, έχει κάνει, έχει ράνει και μόνο αυτά που έκανε, δηλαδή του ξηγέσαι έτσι και με το που την ακούω αυτό λέω από μέσα μου okay, φίλε πρέπει να σου έχει κάνει. Πολύ πιθανό να είναι, δηλαδή, επειδή έχει λίγο και αυτό τον οχελικό στυλ ο Μπέιλ, μπορεί πραγματικά να είναι αδιάφορος τον τελευταίο καιρό που είναι εκεί. Είναι πλήρως αδιάφορος. Επειδή ξέρω ότι φεύγει. Και σου λέω ότι αν τυχόν αυτή την οτροπία που βλέπω εγώ στις προπονήσεις, να τη δω και μέσα στον αγώνα, να τον βάλω να παίξει. Όχι. Και τέταρτη αλλαγή, ναι, δεν θα μπει. Κοίταξε, γενικά τώρα η Ρεάλ το τελευταίο μήνα το έχω ξαναπεί ότι αν του έλεγε κάποιο ότι παιδιά θα πάτε 20. Πώς το λένε, 100 ώρες κοινωνική εργασία ή θα παίξετε 5 αγώνες πρωταθλήματος που έχει τελευταίος. Οι μισοί θα έλεγαν πάμε. Σίγουρα. Σίγουρα.
Δηλαδή, μα το βλέπεις ότι θέλουν. Δηλαδή, με τον ήλιο μπαίνουν, με τον ήλιο βγαίνουν. Ναι. Και γιατί ψοφάνε, γιατί έχουν αδειάσει. Λέει, εντάξει, δεν γίνεται τίποτα. Ναι. Παίζουμε απλά για να παίζουμε. Πάντως αυτή, και τώρα επειδή λέγαμε για το Ιταλικό πρωτάθλημα, η κατάντια έτσι εισαγωγικά που υπάρχει στη Μίλαν και στην Ίντερ, ομάδες που πραγματικά ήταν. Συνηθίζαμε να τη βλέπουμε στους 4, στο Champions League, στους 8, σταθερά. Είναι τόσα χρόνια που λείπει η Μίλαν από κάτι μεγάλο, ναι, που υπάρχει μια γενιά που δεν ξέρει τι σημαίνει μεγάλη Μίλαν. Έτσι ακριβώς. Και νομίζω ότι αυτό έγινε από πριν μια εξαετία, νομίζω 7 ετία συμπληρώνουμε, τότε που έφυγε ο Αλέγκρι, πήγε στη Γιούβε, αλλά και νωρίτερα, και λίγο νωρίτερα. Που δεν είχε ούτε πρωτοκλασσάτους ποδοσφαιριστές, ούτε ποδοσφαιριστές οι οποίοι να έρχονται στη Μίλαν και να θέλουν να είναι στη Μίλαν, σε ένα σωματείο τώρα που η φανέλα που έχει στην Ευρώπη είναι. Τώρα εντάξει, κάποια στιγμή είχε πάει να κάνει επιστροφή στις πρώτες θέσεις και αυτά και είχε πάρει το Honda. Το Honda, ναι. Δεν έχω τίποτα με τον άνθρωπο. Τι έχουμε δει σε αυτή τη στιγμή. Ως άνθρωπο. Αλλά φοβερό. Δεν ήταν και ο ποδοσφαιριστής να πεις ότι θα επενδύσω πάνω του για να. Να του δώσω τη φανέλα της Μίλαν για να πω εσύ. Είχε πάρει και το 10. Περίεργα πράγματα. Περίεργα πράγματα. Δεν ξέρω και οι μάτζερ τι κάνουν για να πουλήσουν φανέλες στην Κίνα. Αλλά περίεργα πράγματα. Εντάξει. Δηλαδή. Και φέτος τουλάχιστον. Να πάρεις το Honda για το ρόστερ σου, ναι. Αλλά όχι να το πάρεις και να κάνεις χαμό ότι πήρα το Honda και. Μα το πιο κακό είναι ότι βλέπεις ότι δεν υπάρχει κάποια αλλαγή στην οτροπία. Δηλαδή ο Γκατούζο τώρα θα μείνει. Δεν θα μείνει. Τι υπάρχει, σε τι χτίζει, ας πούμε, Μίλαν για την επόμενη χρονιά. Στην Ίντερ θα είναι ο Σπαλέτη, δεν θα είναι. Πώς μετά, δηλαδή η Γιουβέντος ξεκινάει κατευθείαν πάλι με το ένα πόδι κατάκτηση τίτλου. Που και πάλι αλλάζει project. Ναι, αλλά έχει μια υποδομή. Σαφώς, έχει κάτι αναστημένο, δεν είναι. Ακριβώς. Και κορμό και όπως λέγει και ο Μπονίτζη που διάβαζα, ο Κελίνη που διάβαζα, ότι στόχος μας είναι να είμαστε πάντα μέχρι και τον Μάρτιο-Απρίλιο. Μέσα στους στόχους μας. Αυτό σημαίνει τι, ότι θα κάνουν πρωταθλησμό και όπου ό,τι διεκδικούν θα είναι μέσα σε ό,τι διεκδικούν. Μέχρι και τον Απρίλιο. Από εκεί και πέρα λέει. Ό,τι θα γίνει θα είναι στο τέλος. Θα είναι στο τέλος. Έτσι είναι γαλουχημένοι, ας το πω έτσι. Και στη Μίλαν, στην Ίντερ, που είναι τα άλλα μεγάλα ονόματα της Ιταλίας. Πρέπει να ξεκινήσουν ένα project. Να βρουν ένα project. Τι που θα κάνει. Εδώ κατούσε ότι μία εβδομάδα κερδίζει και λέμε άντε και του χρόνου εδώ, την άλλη εβδομάδα χάνει. Εντάξει, δεν είναι ο Κατούζο για τη Μίλαν. Δεν γίνεται. Ομάδα με το δοκάρι και μέσα, μένω δοκάρι και έξω φεύγω, δεν γίνεται. Και αυτό ο κάθε φίλαθλος το καταλαβαίνει εάν στην ομάδα που αγαπάει και ακολουθεί περισσότερο φέρει στο μυαλό του στιγμές που έχει ζήσει έναν προπονητή για 2 χρόνια και στιγμές που έχει ζήσει. Να αλλάζουμε. 2-3 αλλαγές. Το χρόνο. Προπονητή. Που καταλαβαίνει πως τη μία φορά δεν δικαιολογεί τίποτα και την άλλη φορά όταν έχει ένα προπονητή ένα 1,5 χρόνο, άμα γίνει μια στραβή, θα τα δικαιολογήσει όλα. Όχι γιατί είναι περίεργος ή γιατί είναι κακός με τους επόμενους προπονητές, γιατί εμπιστεύεται την κατάσταση. Σωστά. Όλο το υπόλοιπο που υπάρχει. Δεν είναι τυχαίο πραγματικά αυτό που έχει πει ο Γκουαρδιόλα όταν πήγε στην City, ότι επέλεξα την City γιατί ξέρω ότι ο τεχνικός διευθυντής που είναι στην City, έχουμε δουλέψει ξανά μαζί και στην Βαρσελόνα και γνωρίζω ότι θα μου δώσει, έχει την υπομονή και θα μου δώσει τον χρόνο για να δουλέψω. Σαν να λέμε ότι ο ίδιος ο Γκουαρδιόλα με τόσους τίτλους, με τέτοια πράγματα, με τόσες επιτυχίες, σκέφτεται ότι αν τυχόν δεν μου δώσεις δεύτερη χρονιά για να δείξω τη δουλειά μου. Που στην Γερμανία πιστεύω δεν το έζησε αυτό. Εντάξει, εκεί είναι και Μπάγκερν, έχουν άλλη φιλοσοφία και ναι, επειδή είναι ομάδα λίγο, ναι, ναι, παλεμάχων στην ουσία, ναι. Οι πρόεδροι όλοι έχουν μετοχές, ας πούμε, όλοι οι παλέμαχοι, ναι. Έχουν άποψη άμεση, δεν τους αρέσει το ποδόσφαιρο που έπαιζε, τους έπαιρνε τα πληθύματα. Απλά στην Μπάγκερν δεν είχε κάτι τρελό το να βάζει. Αλλά από το επειδή το έφερε στον Γκουαρδιόλα, πρόσεξε το. Η πρώτη τελευταία του δουλειά ήταν να πάει σε μια ομάδα, να λάβει μια ομάδα ως πρωταθλήτρια Ευρώπης. Όταν πήγε στην Bayern ο Γκουαρδιόλα. Ήταν από τα αθλητές Ευρώπης. Το είχε πάρει με τον Χάνκες. Χάνκες. Και πήγε στην City η οποία δεν έχει παίξει καν τελικό. Champions League. Και σε 2 χρόνια έχει 4 τίτλους. Πέρσι πήρε 5. Πήρε και κύπελο πέρσι.
Πέρσι είχε πάρει το κύπελο. Θυμάμαι. Νομίζω Southampton και κάποια άλλη ήταν στο τελικό. Ούτε εγώ το θυμάμαι τον τελικό. Αλλά σε δύο χρόνια έχει καταφέρει να έχει 4 τίτλους. Σε μια ομάδα που, όπως το λέμε, το έχουμε πολλές φορές, δήλωσε ότι βλέπω την τροποθήκη μας, ας πούμε, και είναι πάρα πολύ λίγα τα τροπέα. Μου λέτε, λέει, ότι αν θα βάλω, λέει, κάποια στιγμή τη βασική μου ομάδα, λέει, στο Carabao Cup, όπως το λένε αυτό το League Cup, βέβαια, λέει, κάποια στιγμή, γιατί δεν έχουμε τροπέα. Δεν είμαστε μια ομάδα, λέει, που μας περισσεύουν. Και αυτό, σκέψω ότι αυτό το λέει και για να τα ακούσει και ο παίχτης. Ότι ξέρεις τι, ναι, αγόρι μου, ναι, για το Champions League θα σε θυμούνται. Αλλά δεν είσαι και σε καμιά ομάδα που είχαμε κάποτε μαγνήτη και... Και τα τραβούσαμε, σωστά. Ναι. Δεν είχαμε ποτέ τη φανέλα που να λέμε. Τώρα τη χτίζουμε, τώρα την κάνουμε. Και τη χτίζει βήμα-βήμα, τούβλο-τούβλο που λένε. Εγώ σου λέω στο Twitter κάθε φορά αυτό που λένε οι Άγγλοι όταν κάνει κάτι καλό η Chelsea ή η City, έχουν πάντα τις φωτογραφίες, ειδικά τώρα με Chelsea και City βγήκε μια κοινή φωτογραφία, πριν την εισβολή ξένων επενδυτών και έχει screenshot από ένα παιχνίδι Middlesbrough Manchester City 8-2 και το αμέσως επόμενο είναι Nottingham Forest Chelsea 7-0. Ναι, εντάξει, αυτοί έχουν το δικό τους τρόπο να κάνουν την καζούρα, τον ειρωνικό αυτό τρόπο. Τι σου λέει, ήρθαν τα λεφτά των ξένων που αυτές οι ομάδες έχτισαν. Δεν είναι φωτοβολίδες. Δηλαδή τώρα η City έχει τα 4 τρόπαια για Premier League, έτσι πως έγινε από το 90-91 πότε έγινε, και η Chelsea έχει 6 και η Arsenal έχει 3 και έχει ένα η Blackburn, ένα η Leicester και 12 United. Που πολύ δύσκολα, όπως το βλέπουν τα πράγματα εκεί, θα επανέλθει σε τόσο επίπεδο. Πολύ δύσκολα. Η United. Πολύ δύσκολα. Ναι, η United έχει πέσει σε μια περίοδο που είναι και πολλές οι υπόλοιπες. Δηλαδή... Πόσο χρόνια έχει πέφυγει ο Σερ Άλεξ, 5, 6, δεν θυμάμαι ακριβώς. Ναι, το 13 νομίζω. Έχει μια εξαετία, ναι. Μια εξαετία που δεν βλέπεις τίποτα. Δηλαδή δεν βλέπεις, κάθε χρόνο αλλάζουν προπονητή. Όχι, δεν τους έχει κάτσει τίποτα, ναι. Δεν τους έχει κάτσει. Εγώ πιστεύω ότι είναι θέμα αυτό που λέγαμε. Δηλαδή πρέπει να εμπιστευτούν έναν άνθρωπο και να πάνε μαζί του. Ότι θα ήταν δύσκολη η επόμενη μέρα. Και οι 6 ανήκαν υπό τους προπονητές. Ότι θα ήταν δύσκολη η επόμενη μέρα, ναι. Ότι πήγανε κατά το δικό τους δοκούν ότι ξέρεις τι, έχουμε να προπονηθεί 30 χρόνια. Θα έχει έναν λόγο να μας πει να φέρουμε αυτόν. Φέραμε, αλλά δεν είναι τελικά αυτό ο εκλεκτός. Τίποτα. Εγώ θέλω να δω και στην Chelsea τι θα γίνει με το Σάρι. Πραγματικά περιμένω πώς και πώς. Να δω τι απόφαση θα πάρουν. Γιατί αν τυχόν μείνει ο Σάρι στην Chelsea, θα μείνει γιατί. Ενώ είναι σε καθαρή ρήξη και με τους παίχτες και με τους οπαδούς. Θα μείνει γιατί μάλλον δεν θέλουν να δώσουν το συμβόλαιο του. Εσύ ο Σάρι μένει. Μακάρι να φύγει να έρθει στη Μίλαν. Θα έλεγα. Τίποτα άλλο. Μακάρι να φύγει να έρθει στη Μίλαν. Γιατί ένας προπονητής είναι ένας καθηγητής, στο επίπεδο προπονητής. Απλά εκεί μάλλον δεν ταιριάζει με τα. Σαν χημεία. Πρέπει να παίζει ρόλο και η χημεία. Ναι, μπορεί να μην σου κάτσει. Δεν είναι. Τα γνώτα. Είναι και λίγο περίεργη εκεί στην Τζέλη, δεν ξέρω. Δεν είναι τυχαίο με τους. Με κάθε προπονητή χωρίζουν στα μαχαίρια. Δεν υπάρχει κάποιο. Και με τον Μωρίνιο, με τον Κόντε, τώρα ο Σάρι, όλοι δεν τους κάνουν. Κάποιο τρόπο βρίσκουν κάτι. Κάποιο τρόπο, ναι. Είναι λίγο περίεργη. Έχει τον καημό σου για τον επόμενο προπονητή Μίλαν. Για τη Γιουβέντους. Για τη Γιουβέντους. Με τον Γιώργο την Παρασκευή το συζητούσαμε. Ψάχναμε να... κάτι. Κάπου να πιαστούμε. Τον Τούχελ. Ή τον Ντεχάγκ. Αυτοί νομίζω είναι που θέλουν να κάνουν το επόμενο βήμα στην καριέρα του. Ούτε καν το σκέφτηκα τον Τούχελ. Ούτε καν. Είναι άνθρωποι οι οποίοι δουλεύουν σε top επίπεδο, αλλά πρέπει να πάνε σε μια φανέλα ομάδα, σε ένα σύλλογο που είναι top class. Και έχουν και τα πάντα. Ο Τούχελ, μου αρέσει η ιδέα. Πού το καν το σκέφτηκα. Εκτός και αν πάνε και αυτοί όπως πάει η Μπαρσελόνα χρόνια. Και βρουν εσωτερικές λύσεις. Είτε από την δεύτερη ομάδα που δεν ξέρω ποιος είναι ο προπονητής, είτε από. Όπως η Νάπολη είχε πάρει από την έμπολη τον Σάρι, ναι. Να πάρει κάποιον που. Το χώρο πρωτάθλημα.
Αλλά σε top class νομίζω ότι αυτοί είναι οι προπονητές τώρα που είναι σε. Ναι, γιατί το μυαλό μου είναι ότι πάει, πηγαίνει και ένας προπονητής, όχι για να πάρει το ένα του συνεχόμενο, το 8ο ποιο είναι, έχω χάσει το μέτρημα. Για πάρει το Τσαμπέλιν. Αλλά για το. Και να εμφανίσει και μια ομάδα που. Για το μεγάλο Κατσαρόλι. Δεν ξέρω αν έκλεισε ο κύκλος του Σάρι του Αλέγκρι στη Γιούβε. Απλά εντάξει. Δεν θεωρώ ότι είναι. Μάλλον του τον έκλεισε. Ναι, του τον έκλεισε λίγο πιο γρήγορα. Ο Κριστιανό. Τι να πούμε, να πούμε ότι φταίει ο Αλέγκρι για το ότι δεν πέρασε τον Άγιαξ. Αυτό που παρουσίασε ο Άγιαξ, αν τυχόν δηλαδή δεν γινόταν και αυτή η καραμπόλα. Ναι, ο Κριστιανό λέει ότι. Με τον Λούκα του, τότε να φτάσουν στο τελικό τώρα. Ο Κριστιανό λέει ότι για δεύτερο συνεχόμενο παιχνίδι όλο έντες κάναμε. Όλο έντες, ε. Βγες και απάντηση τώρα. Αυτός έχει δύναμη, εντάξει. Έχει δύναμη. Αυτό έλειπε. Αυτό έλειπε να μην έχει δύναμη. Γιώργο μου, δεν έχουμε βρει από την Παρασκευή. Το συζητάμε. Φτάσαμε τώρα. Προπονητή για την. Να το πάρουμε διαφορετικά τώρα. Είσαι προπονητής. Τον Τούχελ πρώτα. Ο Ιντζάκη ακούγεται έντονα. Τον Τούχελ, όχι. Όχι, τον Τούχελ μακριά. Όχι, ακούγεται πολύ έντονα ο Ιντζάκη. Τόμας, όχι. Ευχαριστούμε πολύ αν είσαι διαθέσιμο, αλλά δεν θέλω. Είσαι προπονητής, είσαι ο Ιντζάκη. Πα στη Γιουβέντους. Γνωρίζοντας ότι έχεις να κάνεις με ένα Κριστιανό ο οποίος θα έχει λόγο στις δικές σου επιλογές. Και γνωρίζοντας ότι πας σε μια ομάδα που τα έχει όλα δεδομένα και κυνηγάς μόνο να πάρεις το Champions League, όχι να κάνεις μια καλή πορεία, να το πάρεις. Στην ουσία έχεις μόνο να χάσεις και όχι να κερδίσεις. Ναι, αυτό εννοείται. Γι' αυτό θέλουμε ένα προπονητή που να μπορεί να τα απεξέλθει σε αυτό το project. Ποιος ήταν αυτός? Λίγοι είναι αυτοί που μπορούν να το αναλάβουν εις πέρας και να το βγάλουν εις πέρας. Και δεν νομίζω, τα είπαμε και τις προάλλες με τον Αντώνη, ότι θα πάει σε ένα μοντέλο στη Λαντσελότη για παράδειγμα, έμπειρου. Κοίταξε, καταρχάς αυτή τη στιγμή. Θα πάει σε κάποιον που διψάει λογικά. Λάθος για μένα. Δεν θα πάει σε κάποιον που διψάει εφόσον υπάρχει και ο Κριστιανό. Θα πάει σε κάποιον ο οποίος γνωρίζει να διαχειρίζεται προσωπικότητες. Τίποτα άλλο. Δεν θα είναι πιο δύσκολο για έναν της παλιάς σχολής να δεχτεί τον Κριστιανό, ίσως. Καλά, σίγουρα. Απλά αν το κάνει, θα ξέρει να το κάνει. Θα έχει την εμπειρία να το κάνει. Θα έχει το know-how για να μπορέσει να όλες αυτές τις προσωπικότητες που τους λείπει το Champions League και το θέλουν περισσότερο, να μπορέσει να φέρει ισορροπία. Αν φέρει ένα προπονητή όμως που δεν ξέρει και αφήνει τον Κριστιανό να φαίνεται στους υπόλοιπους ότι έχει περισσότερο λόγο από τους υπόλοιπους, δηλαδή να τους το βγάζεις, να το κάνεις εξώθαλμο, σημαίνει ότι τα ποδήλατα σπάνε. Ναι. Ο Αλέγκρι νομίζω ότι ήταν ένας άνθρωπος ο οποίος μπορούσε, επειδή είχε φυσικά κατακτήσει τόσα τρόπαια με την Juve, που μπορούσε να έχει ισορροπία στα ποδήλατα και με τον Κριστιανό. Τώρα, γι' αυτό είπα ότι έχει μεγάλο ρίσκο το ότι φεύγει ο Αλέγκρι από την Juve. Μάλιστα. Είναι το καλοκαίρι αυτό. Όπως αν φύγει και ο Βαλβέρδε από την Βάρτσα. Είναι οι ίδιες καταστάσεις, γιατί και Μέση και Κριστιανό έχουν λόγο στις επιλογές των ομάδων τους. Πώς θα διαχειριστείς τη αποδητήρια? Αυτές είναι ερωτήσεις που θα πρέπει να πάρω τηλέφωνο και στο τεχνικό διευθυντή της, της Juve να το ρωτήσω. Παύλ Νέτβετ. Εντάξει αυτός. Να το πάρει από Ποκετίνο και να πάει. Δεν θα με χαλούσε καθόλου, Αντώνη. Απέφυγα να το πω στην ίδια κουβέντα μαζί σου, γιατί προφανώς τον θες να συνεχίσετε, τον θες. Αν το πάρει, αν το πάρει όχι. Αν το πάρει όχι. Θα θεωρήσει ότι κλείνει ο κύκλος του. Δεν θες να κυνηγήσει και ένα πρωτάθλημα μέχρι τέλους. Ο ίδιος θα διάσει, πιστεύω. Ο ίδιος θα διάσει. Εγώ πιστεύω ότι θα. Ποκετίνο θα ήταν, νομίζω, ιδανική λύση για τη Juve αυτή τη στιγμή. Ιδανική λύση. Ο ίδιος θα διάσει, γιατί σου λέει εσύ. Δηλαδή, με τα λίγα κατάφερα το, ναι, το περισσότερο δυνατό. Με τα λίγα, με τα γραφικά, έτσι. Αλλιώς μετά πάμε σε ένα πιο τρελό σενάριο. Άρεσε και στα media πολύ και εμπορικά. Γκουαρδιόλα Ρονάλντο. Σιγά μην φύγει από τη City τώρα ο Γκουαρδιόλα. Αν δεν πάρει Champions League, νομίζω εγώ δεν θα φύγει. Αλλά είναι τρίτη του χρονιά. Έκλεισε φέτος τρία χρόνια ή δύο. Τρία. Πάνω από τριετία, πού άλλο έχει καθίσει? Στην Μπάρτσα. Πέρα από την Μπάρτσα που εκεί αναδείχθηκε. Συνήθως στην Bayern τρία χρόνια. Στη City κλείνει τριετία. Πιστεύω θα μείνει εκεί γιατί βάζει ταυτότητά του. Και αυτό που έχει χτίσει τώρα θα το κρατήσει. Δηλαδή θα μείνει πολλά χρόνια. Δεν θα ήταν πρόκληση να πάει να διαχειριστεί τον Ρονάλντο? Δεν μπορεί να τον ενδιαφέρει ιδιαίτερα. Να βλέπει τον Γκουαρδιόλα να πάρει το Champions League με τη Γιουβέντους μετά από τόσα χρόνια. Να έχει κάνει χατρίκο ο Ρονάλντο στο τελικό και να τον πιάνει να του κάνει ό,τι έκανε στο Στέρλινγκ προχθές. Τρελό. Διαστροφικό θα έλεγε.
Έχει, είδατε ότι έχει ψωμάκι η φετινή μεταγραφική περίοδο. Ναι, ναι, είναι ωραίο το καλοκαίρι. Θα έχει πράγματα. Όλοι θα κινηθούν. Και καλό ή κακό, νομίζω ότι τα περισσότερα πράγματα, τις περισσότερες αλλαγές τις περιμένουμε από τη Μαδρίτη. Το τι θα γίνει εκεί. Δηλαδή, ναι, περιμένουμε μια πολύ ναι, μεγάλη ναι, απάντηση από την Ρεάλ. Όντως. Και σκέψου, και δεν ασχοληθήκαμε καθόλου και με τα εγχώρια. Γιατί και εδώ θα γίνει χαμούλης. Ναι, όχι τόσο μεγάλος νομίζω, όσο άλλα καλοκαίρια. Είπαμε, είναι και το πρώτο καλοκαίρι που πιθανώς να μην αλλάξει κανένας προπονητής από τους μεγάλους. Τελευταία χρονιά ήταν 90. Σημαίνει, θα το ψάξες. Like. Το έψαξαν άλλοι. Επειδή το έβαλα στο Twitter, 92, 93, 94. Που ήταν στο πάγκο τρεις Σέρβοι και ένας Βόσνιος. Άλλα δεδομένα όμως. Από Βαλκάνια. Όχι με ΠΑΟΚ σε αυτό το επίπεδο. Υπήρχε το ΠΟΚ ακόμα. Ναι. Υπήρχε. Αν μου πεις τώρα δεν έχουμε και δυνατό Παναθηναϊκό. Πάλι και όχι ένας Βόσνιος. Ήταν τρεις Γιούγκοι και ένας Ουκρανός. Ήταν Μπλαχίν στο ΠΑΟΚ. Πέτροβιτς στον Ολυμπιακό. Μπάγκερ στην ΑΕΚ. Και που θυμάσαι αυτούς. Και Όσιμ στον Παναθηναϊκό. Ναι. Παιδιά, να θυμάστε τον Όσιμ τον Παναθηναϊκό. Έχετε δώσει πανελλήνια εξετάσεις με δέσμες. Είναι το μόνο σίγουρο. Αγέννητος ήμουν. Γι' αυτό δηλαδή, άμα θυμάστε τον Όσιμ στον Παναθηναϊκό, έχεις δώσει πανελλήνιες με δέσμες. Πρώτη, δεύτερη, τρίτη, τέταρτη. Ειδικά τέταρτη του λαού. Βέβαια. Και εγώ το είχα απορία, λέω. Και μάλιστα σκεφτόμουν ότι για να έχει γίνει κάτι τέτοιο, πρέπει να ήταν λίγο περίεργες καταστάσεις ομάδες. Δηλαδή το μυαλό μου πήγε στο ότι τουλάχιστον οι δύο ομάδες να έχουν αλλάξει προπονητή μέσα στη σεζόν, οπότε να μην του χρεωθεί η όποια αποτυχία υπάρχει. Εντάξει, αυτό είναι καλό γιατί θα δούμε σίγουρα καλύτερο πρωτάθλημα. Γιατί και εδώ μιλάμε ότι ο Λουτσέσκου μένει διότι έκανε αυτό που έκανε με τον ΠΑΟΚ, άι το πρωτάθλημα και κύπελο. Ο Μαρτίνς μένει διότι διέγνωσε στον Ολυμπιακό ότι εγώ έτσι το λέω. Αυτοί μπορεί να το λένε ότι κοιμήθηκε ο Θεός. Ότι ξέρεις τι, okay, ρε φίλε, 75 βαθμούς πήραμε. Δηλαδή. Και με ομάδα που δεν μας άρεσε. Με ποδόσφαιρο που μας άρεσε όμως. Για να δούμε. Ναι. Όχι, θα η ΑΕΚ σίγουρα άλλαξε προπονητή. Θα μείνει ο Χιμένεθ. Εντάξει, δεν ξέρω τι θα γίνει εκεί με την ΑΕΚ. Είναι λίγο το πιο δύσκολο καλοκαίρι νομίζω είναι για την ΑΕΚ. Γιατί οι υπόλοιποι. Ο ΠΑΟΚ έχει να κάνει βελτιώσεις για το στόχο του Champions League. Ωραία. Έχοντας ήδη ένα κορμό, μια πετυχημένη ομάδα. Ολυμπιακός, σε αυτό που είπατε πάνω, έχει ουσιαστικά να βάλει την προσωπικότητα και την αποτελεσματικότητα που του έλειψαν για να βελτιώσει την περσινή του καλή ομάδα, ας το πούμε. Ο Παναθηναϊκός έχει τα δεδομένα τα εξαγωνιστικά που δεν του επιτρέπουν να κάνει και πολλά πράγματα ούτως ή άλλως. Ο Άρης επίσης έχει ένα κορμό, θέλει να το βελτιώσει με τον ίδιο προπονητή για να πάει στην Ευρώπη. Για την ΑΕΚ όμως, μετά από μια τέτοια αποτυχημένη χρονιά, είναι κομβικό το καλοκαίρι. Ναι, και αρχίζει κάποια και στιγμή να αρχίσουν, συγγνώμη Αντώνη, θα πρέπει κάποια στιγμή να αρχίσουν να σκέφτονται ποδοσφαιρικά και όχι με τα ψέματα. Θα πρέπει να αγοραστούν όσο υπάρχει, ποδοσφαιριστές. Όμως, όσο υπάρχει το γήπεδο, νομίζω είναι μια πολύ καλή δικαιολογία για να καλύπτει τα ποδοσφαιρικά εκεί. Είναι άλλο και δικαιολογία και άλλο, γιατί υπάρχει η λογική ότι ξέρεις τι, στοχεύω σε παίχτες βάσει των χαρακτηριστικών τους και δεν μου βγαίνουν. Είναι άλλο αυτό και άλλο σε μια ζωή δεν έχω εξτρέμ. Άλλο το ένα, άλλο το άλλο. Το ένα είναι η μέρα και τα άλλο είναι η νύχτα. Πράγματι. Γιατί η ΑΕΚ αυτή είναι άλλο ψάχνω καλύτερα εξτρέμ από αυτά που έχω και άλλο ψάχνω εξτρέμ γιατί έβγαλα μια σουζόν χωρίς να έχω. Έτσι. Ακριβώς. Γιατί γι' αυτό μιλάμε. Στόπερ. Κλείνοντας την κουβέντα, γιατί ακούω το σφύριγμα του διαιτητή για το πέναλτι, αυτό είναι για την ΑΕΚ. Ότι δηλαδή δεν είναι ότι έκανε κακές μεταγραφές. Είναι ότι αφέθηκε στη μοίρα της. Ναι. Λοιπόν, όπως κάθε ποδοσφαιρική κουβέντα, όπως το ξέρετε εδώ στο ανάλυση των περιπέσεις, ψεύδω τον εαυτό της, ξεκινάει με ένα θέμα και μέχρι να πάει στο επόμενο, κάνει μια παρένθεση, ζητάει άλλα 224 και τελειώνει. Είμαστε ένα λεπτό μετά τις 3, δίνουμε σκυτάλι στο πέναλτι με τον Γιώργο Ζαγόρα. Ραντεβού. Το ανάλυση των Παρυπρές με σας αύριο το μεσημέρι στις 2. Μέχρι τότε να είστε όλοι καλά. Καλή συνέχεια.